Γεια σας, είμαι η Δήμητρα Okay, let's go. και σήμερα θα σας πω 4 λόγους γιατί ένα Amber InfoKiosk είναι η ιδανική επιλογή για την επιχείρησή σας. Απλά, πρακτικά, ξεκάθαρα. Πρώτον, προσφέρει εξυπηρέτηση 24 ώρες την ημέρα, 7 ημέρες την εβδομάδα. Οι πελάτες σας βρίσκουν πληροφορίες, κάνουν κρατήσεις ή συναλλαγές οποιαδήποτε στιγμή, χωρίς περιορισμούς, χωρίς αναμονή. Δεύτερον, μειώνει το κόστος λειτουργίας. Λιγότερη ανάγκη για επιπλέον προσωπικό, πιο γρήγορη εξυπηρέτηση και λιγότερα λάθη. Το InfoKiosk δουλεύει ασταμάτητα για σας. 3. Εντυπωσιάζει και ενισχύει την εικόνα σας. Μοντέρνος σχεδιασμός, διαδραστική εμπειρία και καινοτομία. Δείχνετε στους πελάτες σας ότι ακολουθείτε την τεχνολογία. 4. Προσαρμόζεται στις ανάγκες σας. Ξενοδοχεία, καταστήματα, δημόσιοι χώροι, μουσεία, νοσοκομεία. Όπου και αν το χρειάζεστε, υπάρχει λύση για εσάς. Με λογισμικό και επιλογές που ταιριάζουν απόλυτα. Ας δούμε όμως από κοντά ένα Amber Indoor InfoKiosk. Έχει υψηλής ευκρίνειας οθόνη, διαθέσιμη σε Full High Definition ή 4K Ultra High Definition, εξασφαλίζοντας κρυστάλλινη εικόνα και εντυπωσιακή λεπτομέρεια. Είναι powered by Android, το οποίο το κάνει πάντα ενημερωμένο με τις τελευταίες εφαρμογές και λειτουργίες. Διατίθεται σε μεγέθη από 32 έως 65 ίντσες, έχοντας κάθε ανάγκη ανάλογα με το χώρο που θέλετε να το τοποθετήσετε και την απόσταση προβολής που θέλετε να πετύχετε. Με άριστη ποιότητα εικόνας και φωτεινότητα, προσφέρει εντυπωσιακή εμπειρία θέασης. Ένα Amber InfoKiosk είναι μια επένδυση που αποδίδει. Αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα.